Μαλάκα, η θέση είναι έτσι. Κάθεσαι πίσω, πάμε. Ωραία πάει ρε φίλε, αλλά είναι πολύ ψηλό. Είναι πολύ ψηλό. Ψηλωμένο πίσω για να χωράει το καρπιδατέρ. Τώρα πάμε όλο ευθεία. Ο Μάγκας μαλάκα, κοίτα εκεί. Όχι ρε, είχε πάει ο άλλος. Ναι, και το έχει κοιτάει μας. Αλλά δεν είναι στροφάρι χαμηλά. Κοίτα απέναντι. Κοίτα απέναντι, τι φεύγει. Μη 4 είναι αυτό, ναι. Μη 4 απέναντι. Μη 4. Όλη ευθεία ράουμ, όπως πάει, όλη ευθεία. Να βγούμε βουλιαγμένοι. Εγώ το πάτησα γι' αυτό. Αυτό το παιδί έχει τίποτα στον εγκεφαλό του. Όχι, να ξέρεις τίποτα απολύτως. Δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί τίποτα σε αυτό το παιδί. Δεν ξέρει που πάει και πάει μπροστά. Είναι περνάει με πορτοκαλί κόκκινο. Τώρα που έχει πάει, έχει αράξει εκεί μπροστά. Καλά θα πάει. Θα πάμε. Πώς θα πάμε τώρα? Πρέπει να. Ναι, πρέπει να πάμε βουλιαγμένοι. Το φανάρι ωραίο, τρέμει λιγάκι, καταλαβαίνεις ότι είναι ανοιχτό, αυτό δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Πω φίλε, το πίσω φρένο μου αρέσει, δεν ξέρω πως γίνεται αυτό, αλλά μου αρέσει. Είναι σκληρό ρε φίλε, καταλαβαίνεις τι πατάς φρένο. Ενώ αυτό όπου και απαντήσεις μαλακό. Βάλει το τέρμα σκληρό μπροστά να δεις. Το ρυθμίζεις με τη μανέτα. Τρέχει λίγο άμα βγούμε σε τέτοιο να δείξεις πάει. Εδώ αριστερά δεν κάνουμε για βουλιαγμένοι. Δεν θυμάμαι.
Μπες από εδώ. Μπες κατευθείαν. Μπες τώρα, μπες τώρα. Αυτό έχει φλεφ. Έχει φλεφ. Ρε τι κάνει αυτό ρε, τι κάνει αυτό ρε. Μαλάκα, απλά νιώθεις ότι σηκώνει τη σούζα μόνο του έτσι. Λίγο θέλει ένα έτσι. Μαλάκα, ναι, γι' αυτό το άνοιξα και λίγο, λέω αποκλείεται, θα φέρω έτσι το καπάκι. Άμα ανοίξει από εκκίνηση θα σηκωθεί, άμα ανοίξει τέρμα. Λογικό. Μαλάκα γαμάτ. Εντάξει τώρα θα με κάνεις το πόντος να το πουλήσω αυτό φτιαγμένο. Πω ισορροπία που μπορείς να κάνεις με αυτό. Δεξιά εδώ. Δεξιά εδώ. Έτσι ρε μαλάκα. Εδώ. Δεξιά, ναι. Πού πάμε? Πού πάμε? Πανόραμα βούλα. Όχι βούλα, μπαλκόνι Γλυφάδα. Πάει από εδώ. Ναι, και νομίζω στρίβεις. Θα βρούμε βούλες. Θα πάμε. Νομίζω από εδώ πάει. Θυμάμαι όταν ερχόμουν και έπαιρνα μια πρώην μου. Θυμάμαι όταν ερχόμουν και έπαιρνα μια πρώην μου. Και συνεχίζαμε κι άλλο. Γι' αυτό σου λέω. Τώρα θυμάσαι εσύ πάνω κάτω. Το μπαλκόνι είναι από δεξιά ή αριστερά? Πάμε δεξιά. Πω φίλε, τι κάνει το εργαλείο ρε. Έχει πολύ λάβη. Και το βενζίνη, Ούτε εγώ έχω βενζίνη. Άκυρο, δεν θέλω, εντάξει.
πας ρε μαλάκα? Γιαου, τελείως. Βάλε στάν, έχω στάνω. Τελευταία. Πρέπει να του βάζω λιγότερο λάδι, γιατί του βάζει πολύ καπό στο κάκι. Ναι.